Βρισκόμαστε στην κορυφή των Eresian Lodgings, στο κέντρο της σκάλας Ερεσού. Πάμε να δούμε τα πιο βασικά αξιοθέατα της σκάλας Ερεσού. Εδώ μπορούμε να βρούμε την λεγόμενη Μινάβρα, λατρεμένο μέρος για πεζοπορία, όπου στην κορυφή αυτής βρίσκονται οι λεγόμενοι Γενοβέζικοι πύργοι. Από εκεί μπορούμε να βρούμε τον προφήτη Ηλία τον Χωριανό. Επίσης αγαπημένο μέρος για επισκέψεις και προσευχή. Από εκεί μπορούμε να βρούμε το αξιοθέατο της Κοπέλας. Όπως μπορείτε να διακρίνετε, θυμίζει μια γυναικεία όψη η οποία έχει ξαπλώσει και διακρίνουμε το πηγούνι, τη μύτη και τα μαλλιά της. Και στην κορυφή του λεγόμενου βράχου στο Φεντέλι είναι ο προφήτης Ηλίας ο Γιαλίσιος. Και τελευταίο και αγαπημένο είναι το νησάκι της Ερεσού. Μέρος που οι λουόμενοι το καλοκαίρι απολαμβάνουν να κολυμπάνε μέχρι εκεί, να κάνουν διαγωνισμό ποιος θα φτάσει πρώτος και από ποιος θα επιδείξει από πιο ψηλά. Εσάς, ποιο είναι το αγαπημένο σας μέρος στην Ερεσό? Γράψτε μας στα σχόλια.